πουλήσω το γιο μου. Κυρία μου, δεν μπορείτε να πουλήσετε παιδιά. Το λένε Πατρίτσιο. Βοήθεια! Θέλει να με πουλήσει! Πατρίτσιο, να είσαι δυνατός. Πόσα μου δίνετε? Δεχόμαστε μόνο αντικείμενα αξίας. Τι υπονοείτε? Δηλαδή, δεν δεχόμαστε πιγκουίνους. Μα αυτός δεν είναι πιγκουίνος. Τότε τι είναι? Μια κιθάρα. Κυρά μου, Τραγούδα, Πατρίτσιο, τραγούδα. Ήταν ένα μικρό καράβι. Κάνε την κιθάρα, χαζέ. Βαου, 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 βαου. εντυπωσιακό. Πόσα μου δίνετε για αυτό το τύπανο? Δεν ήταν κιθάρα. Κάνε κάτι γε. Πουμ, τσικ, τσικ, πουμ. Απίστευτο. Πόσα μου δίνετε τελικά? 13 ευρώ. Πώς τολμάτε? Συγγνώμη, Μήπως μου προσφέρατε να αγοράσετε το γιο μου? εγώ μόνο... Θα έπρεπε να ντρέπεστε. Εγώ ποτέ δεν θα πουλούσα τον αγαπητό μου γιο. Μαμά, χέστηκα πάνω μου. Η πληρωμή θα ήταν με μετρητά.